υπεριαλιστική αντικαπιταλιστική κατεύθυνση στον βαθμό που αυτό είναι το περιβάλλον στην Ευρώπη. Και αυτό. Λέω λοιπόν ότι η κατεύθυνση. Εντάξει, μ' ακούτε τώρα. Λέω λοιπόν ότι στον βαθμό που βαθαίνει η ομικαπιταλιστική και υπεριαλιστική κατάσταση στην Ευρώπη, η απάντηση πρέπει να είναι ενότητα σε αντιπεριαλιστική, αντικαπιταλιστική κατεύθυνση. Αυτό, εάν το αποφασίσουμε, απαντά και στο αν θέλουμε διαχείριση ή ανατροπή. Ποια κυβέρνηση δηλαδή θέλουμε, με ποιους συνεργαζόμαστε, ποιες είναι οι δράσεις μας, από εκεί προκύπτει ποια είναι το πολιτικό μας σχέδιο και μέχρι που πάμε. Αν ναι, προκύπτει και τι θα κάνουμε με τις τράπεζες, τι θα κάνουμε με τις ΔΕΚΟ, τι θα κάνουμε με την παραγωγική ανασυγκρότηση, τι θα κάνουμε με τα εργοστάσια που κλείνουν, αν θα τα κοινωνικοποιήσουμε, αν θα γίνουν αυτοδιαχειριζόμενες μονάδες, αν μιλάμε για αυτοδιαχειριζόμενα πρότυπα, απαντάμε για τους καταναλωτικούς συνεταιρισμούς που ένας σύντροφος το πρωί ανέλησε πάρα πολύ καλά. Απαντάμε τι σχέδιο έχουμε, αν έχουμε Α ή Β. Η γνώμη μου είναι ότι το σχέδιο είναι ένα και πρέπει να είναι πλήρες και ολοκληρωμένο και να φτάνει μέχρι το τέλος. Γιατί δεν το ξέρουμε το τέλος. Δεν ξέρουμε σε μια διαδικασία διαπραγμάτευσης που πάμε. Και είναι απόλυτη ανάγκη να ξέρουμε πώς μπορούμε και ποια είναι τα σενάρια που θα απαντήσουμε στην περίπτωση συχνών εκβιασμών και τρομοκρατίας από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Τρόικα. Άρα λοιπόν, για μένα δεν μπαίνει τώρα το δίλημμα ευρώ ή δραχμή, κάποιοι να το θεωρούν ότι μας διαχωρίζει. Η σωστή θέση, πιστεύω, και πραγματικά προς εκεί πρέπει να κατευθυνθούμε, είναι να έχουμε όλα τα ενδεχόμενα επεξεργασμένα. Όλα τα ενδεχόμενα, μηδενός φυσικά εξαιρουμένου και αυτό της εξόδου. Δεύτερο ζήτημα, δημόσιος διάλογος. Ο δημόσιος διάλογος είναι πίσω από τις αποφάσεις, ο δημόσιος λόγος, στο δημόσιο διάλογο είναι πίσω από τις αποφάσεις που έχουμε πάρει στο όργανά μας που υπάρχουν σαν πλειοψηφούσες αποφάσεις. Και δεν είναι δυστυχώς όπως κάποιοι επικαλούνται από τη μειοψηφία, γιατί αυτό θα ήταν εντάξει ένα θέμα. Η μειοψηφία λέει την άποψή της. Είναι από την ίδια την πλειοψηφία. Είναι από τα ίδια τα στελέχη τα ηγετικά. Είναι από αυτούς οι οποίοι ξεχνάνε τη μία μέρα τι έχουμε αποφασίσει την προηγούμενη. Τρίτο ζήτημα. Πού αποφασίζονται οι πολιτικές? Στα όργανα ή στις διάφορες επιτροπές, στα διάφορες παρασυνταγωγές κτλ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα. Αποφασίζονται στις οργανώσεις. Πώς πολιτικοποιούμε τον κόσμο μας? Πώς διαμορφώνουμε μέσα στις τοπικές μας όρους συζήτησης και πολιτικής παραγωγής θέσεων? Πώς διαμορφώνουμε διαδικασίες αμφίδρομης πολιτικής απόφασης προς τα πάνω και από κάτω προς τα πάνω και από πάνω προς τα κάτω? Αλληλεγγύη. Τι μπορεί να είναι αυτή η αλληλεγγύη? Είναι αλληλεγγύη προς τους αγώνες που αναπτύσσονται αυτή τη στιγμή, τους οποίους αφήνουμε στην άκρη και τους ξεχνάμε? Ή είναι αλληλεγγύη που αφορά μόνο ένα άτομο? Διότι αυτή τη στιγμή η αλληλεγγύη πρέπει να εκφραστεί θεσμικά. Πρέπει να εκφραστεί και στα σχολεία, πρέπει να εκφραστεί και προς τους γονείς, πρέπει να εκφραστεί και στην τοπική αυτοδιοίκηση, στα σωματεία κυρίως που αυτή τη στιγμή χτυπιώνται, στα σωματεία στους εργαζόμενους που αυτή τη στιγμή διώκονται. Και όχι μόνο στον ιδιωτικό τομέα, που βεβαίως πρέπει να δώσουμε μεγάλο βάρος και στην ανεργία, αλλά και στο δημόσιο τομέα, γιατί προσέξτε, το είπε μια στρόφισσα το πρωί, ότι αν ξετυλίξει αυτή τη στιγμή το θέμα των απολύσεων, το αντισυνταγματικό θέμα των απολύσεων στο δημόσιο, οι διώξεις θα είναι πολιτικές. Δεν θα είναι διώξεις κάποιων οι οποίοι είναι, εν πάση περιπτώσει, έτσι ή αλλιώς. Τελειώνω λέγοντας ότι το όργανο της Νομαρχιακής Επιτροπής είναι πάρα πολύ σημαντικό να είναι ευέλικτο. Δεν λέω να είναι μικρό, αλλά έχει σημασία να είναι ευέλικτο για να είναι αποτελεσματικό, να παράγει πολιτική, να έχει θέσεις ευθύνης και να μην καλλιεργεί τον παραγωγισμό. Ευχαριστώ.